τα λεφτά από τη Βραζιλία. Ευχαριστώ. Ο Άγιος Αντώνης είναι ο πολιούχος, πολύ ωραία λέξη, της Λισαβόνας. Είναι ο Άγιος της Λισαβόνας. Η μέρα του Άγιου Αντώνιου είναι στις 13 Ιουνίου και είναι το πιο μεγάλη γιορτή του χρόνου στη πόλη μας. Την παραμονή στις 12 Ιουνίου το βράδυ όλη η Λισαβόνα είναι έξω, στον δρόμο. Και στην Avenida de Libertad, ο οδός της Ελευθερίας, η μεγάλη κεντρική οδός, κάθε γειτονιά κάνει, χορεύοντας και τραγώντας, μια παραδοσιακή παρέλαση. Είναι σαν το σαμπόδρομο του καρναβάλ του Ρίου, αλλά μικρό και χωριάτικο. Στις όλες τις παραδοσιακές γειτονιές υπάρχουν καρέκλες και τραπέζια έξω και χορεύουμε παντού, στον δρόμο όλη την νύχτα. Οι άνθρωποι μαγειρεύουν στον δρόμο σαρδέλες, στις χάρας, με σαλάτα και ψωμί και κάθε γειτονιά οργανώνει τη γιορτή της. Ο Άγιος Αντώνης είναι και προστάτης της ελεύθερες κοπέλες. Και στην εκκλησία του Άγιου Αντώνιου κάθε χρόνο ο Δήμος οργανώνει με το υποστηρίγμα από πολλές εταιρείες η γάμη του Άγιου Αντώνιου. Και αν θέλεις να παντρευτείς και δεν έχεις χρήματα και είσαι φτωχή και τα λοιπά, μπορείς να το κάνεις στην εκκλησία του Άγιου Αντώνιου στην ημέρα του. Σου δίνω νηφικό, κουστούμι, λουλούδια, γιορτή, όλα. Και είσαι και στη τηλεόραση, γιατί το βλέπουμε στη τηλεόραση κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο περίπου 150 ζευγάρια παντρεύονται στους γάμους του Άγιου Αντώνιου. Και τι θα πίνουμε παντού? Πίνουμε σαγκρία. Δεν είναι ισπανική σαγκρία, μην ανησυχείς παιδιά, είναι πιο απλό εγώ νομίζω και τώρα αυτή η σαγκρία που έκανα εγώ είναι πολύ ελαφρύ γιατί εγώ τη Μαριάζελα καταφέραμε να κάνουμε κάτι πάρα πολύ δύσκολο, βρίσκαμε ένα πολύ κακό κρασί, το κρασί ήταν τόσο κακό ότι εγώ έβαλα μόνο λίγο και είναι πολύ ελαφρύ. Ευχαριστώ. Και πώς το φτιάχνουμε, δεν μας είπες? Είναι πολύ εύκολο. Είναι λεμόνια, ζάχαρη, κόκκινο κρασί, αλλά δεν πρέπει να είναι καλό, αλλά αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Μέντα, κανέλα και ζάχαρη και μετά πολύ πάγο. Μέντα, κανέλα και ζάχαρη. Μέντα φρέσκια? Ναι, λίγο. Για το γούστο. Και μέντα, κανέλα, ζάχαρη, λεμόνι, κόκκινο κρασί, πάγο. Αυτά.